Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα τεστάρουμε την Action 5 Pro πάνω σε σκούτερ, να δούμε πώς θα ανταποκριθεί που έχουμε περισσότερα τραντάγματα κτλ. Θα κάνω μια ωραία διαδρομή με το σκούτερ, η οποία όμως έχει και κάποια τραντάγματα, γιατί δεν είναι όλος ποδηλατόδρομος ή θα πάω και σε πεζοδρόμιο απάνω. Οπότε μείνετε συντονισμένοι καθ' όλη τη διάρκεια του βίντεο, θα μιλάμε κιόλας και να δούμε πώς θα τα πάει η Action 5 Pro σε αυτή τη δοκιμή. Πάμε! Λοιπόν, είμαστε πάνω στο σκούτερ, εδώ έχουμε λίγο ποδηλατόδρομο, αλλά σε λίγο θα δείτε ότι δεν έχει και είναι απλό πεζοδρόμιο, όμως είναι καλά φτιαγμένο, η αλήθεια είναι. Αλλά θα δούμε πώς συμπεριφέρεται η Action 5 Pro σε αυτή τη διαδρομή. Απόγευμα, λίγο συννεφιά και σχεδόν στο ότο η 5 Pro. Το μόνο που έχω αφήσει σταθερό είναι το white balance, γιατί όταν το αφήνουμε στο auto το white balance συνήθως η κάμερα το αλλάζει και μας χαλάει το βίντεο. Μπορεί να ακούσετε και από τη φωνή μου που έχει περισσότερα τραντάγματα και που όχι. Το καλό είναι ότι σε αυτή την περιοχή εδώ πέρα έχει... Με αφήσα να περάσω. Το καλό είναι ότι σε αυτή την περιοχή εδώ πέρα έχει, όπως βλέπετε, πεζοδρόμια. Είναι καινούριο αυτό το κομμάτι, το έχουν φτιάξει τώρα. Οπότε τα προβλέψανε και έχουν διαβάσεις, μάλλον όχι πεζοδρόμιο, έχει, να το ορίστε. Απλά επειδή το φτιάξανε τώρα πριν κάνα εξάμηνο, έχει όλα τα προβλεπόμενα. Λοιπόν, εδώ είμαι πάνω στο πεζοδρόμιο, τώρα μπορεί να το ακούτε και από τη φωνή μου ότι τραντάζομαι λιγάκι. Αλλά γενικά είναι μια normal, θα έλεγα, διαδρομή, που όμως θα μας δείξει πώς συμπεριφέρεται η Action 5 Pro σε συνθήκες καθημερινής χρήσης, χωρίς να κάνουμε κάτι το ιδιαίτερο. Τη βάζουμε και ξεκινάει και γράφει και έχουμε χρήσιμο footage εν συνεχεία. Ωραία, εκεί βλέπω ένα φανάρι, οπότε και θα περάσω απέναντι, γιατί από αυτή την πλευρά έχει ήλιο, να μας φάει και ο ήλιος. Προσέχουμε λίγο το δρόμο. Δεν χρειάζεται να πατήσω να σταματήσουν. Ωραία. Εδώ έχουν κάνει ένα κομματάκι 10 μέτρα ποδηλατόδρομο, φοβερό. Και περπατάμε. Και συνεχίζουμε το δρόμο μας. Μπήκαμε και στη σκιά. Και πάμε, ο φακός είναι white που έχω βάλει στην Action 5 Pro. Και μάλιστα έχω βάλει και stabilization, θα το ακούτε και στη φωνή μου ότι έχει τραντάγματα. Rocksteady, μπράβο, το θυμήθηκα. Rocksteady Plus, αν θυμάμαι καλά. ISO μέχρι 800. Νομίζω να χρειαστεί και παραπάνω, ούτως ή άλλως έχει αρκετό φως ακόμα. Πάντως θα δείξει στο τέλος πώς θα είναι το βίντεο που θα έχουμε τραβήξει. Στο τέλος θα το δούμε μαζί, εσείς θα το βλέπετε συγχρόνως, γιατί εγώ τώρα τραβάω και θα το δω μετά στο edit πώς θα είναι, αλλά θα φροντίσω να το βάλω το βίντεο raw, δεν θα κάνω κανένα πείραγμα, όπως θα το πάρω από την κάρτα μνήμης, θα το περάσω μέσα στο YouTube. Φυσικά υπάρχει μια συμπίεση στο YouTube, έτσι, μην περιμένετε να έχετε την ίδια ποιότητα, οπότε από αυτό που βλέπετε στο YouTube, ένα tag καλύτερο πάντα είναι live, όταν το έχετε δηλαδή απευθείας από την κάρτα μνήμης. Θα περπατήσω μέχρι την άλλη πλατεία εκεί πέρα και νομίζω κάπου εκεί θα γυρίσουμε.
Εδώ έχει ένα πορτάκι ανοιχτό τέλειο. Να έρθεις εδώ με φόρα, να το φας όλο το πορτάκι. Άλλος ένας με σκούτερ απέναντι. Και όπως βλέπετε τα έχει όλα το σημερινό βίντεο με την Action 5 Pro, γιατί πάρα πολύ απλά ερχόμαστε και φάτσα με ήλιο, πηγαίνουμε κόντρα, πηγαίνουμε από πίσω, πηγαίνουμε στο πλάι, οπότε θα έχουμε όλων των ειδών τα πλάνα για να δούμε και dynamic range και απ' όλα. Εδώ λοιπόν τελειώνει το βίντεό μας, οπότε γυρνάω τώρα πίσω σπίτι να κάνω editing, να τα ανεβάσω. Περιμένω τα σχόλιά σας από κάτω, πώς το βλέπετε το βίντεο, πώς σας φαίνεται γενικότερα η ποιότητα. Είμαστε σε ένα αρκετά δυναμικό περιβάλλον από άψη φωτός, όπως είπαμε έχουμε τον ήλιο και κόντρα και μπροστά και πίσω και γενικώς, οπότε θα δούμε αρκετά πράγματα, θα βγάλουμε αρκετά συμπεράσματα. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!